Έχω επισκεφτεί 4 με 5 φορές το τελευταίο διάστημα. Αισθάνομαι πλέον οικείος μαζί σας. Τελευταία φορά ήταν που είχαμε έρθει στην Ελιά Δεκαβλάτος πάνω λίγο πριν τις εκλογές με τον πρόεδρο. Μια μέρα πριν τις εκλογές, πράγμα. Τελευταία προεκλογική ομιλία, τις τελευταίες προεκλογικές ομιλίες του Προέδρου. Αισθάνομαι επίσης ιδιαίτερη χαρά που είμαι ανάμεσα σε φίλους και φίλες αγωνίστριες και αγωνιστές της Νέας Δημοκρατίας. Θα ήθελα από το βήμα αυτό, από τη θέση αυτή που κατέχω της Γραμματείας Οργανωτικού, να ευχαριστήσω και εγώ την ξηρά μου δημόσια τον κατά πρώτον φίλο πλέον, τον Πάνο τον Παλπάνα, τον πρόεδρο της Νομαρχιακής Ημαθίας, για το εξαίρετο έργο το οποίο όλο αυτό το διάστημα έκανε στην Νομαρχιακή Οργάνωση, αλλά επίσης και τα μέλη της Νομαρχιακής Οργάνωσης, όπως επίσης και τους προέδρους των δημοτικών τοπικών επιτροπών και τα διοικητικά συμβούλια των ΔΥΜΤΟ της περιοχής Ημαθίας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τον ωραίο αγώνα που όλοι δώσατε, ένα δύσκολο αλλά ωραίο που στο τέλος κατέληξε να είναι και νικηφόρος αγώνας. Η κόπη μιας τριετίας πυκνής δουλειάς, μιας τριετίας αγώνων δικαιώθηκα. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης είναι πλέον ο Πρωθυπουργός της χώρας. Η χώρα έχει μια νέα μεταρρυθμιστική κυβέρνηση, μια κυβέρνηση όλων των Ελληνίδων και όλων των Ελλήνων. Μια κυβέρνηση που έρχεται να ενώσει και όχι να διχάσει. Μια κυβέρνηση που έρχεται να δημιουργήσει για το μέλλον και όχι να κοιτάει συνέχεια στο παρελθόν. Μια κυβέρνηση δημιουργίας και όχι μια κυβέρνηση χαρακομμάτων. Μέσα σε αυτά τα προηγούμενα χρόνια πραγματοποιήθηκαν χιλιάδες συνεδριάσεις σε όλη την Ελλάδα, στα επίπεδα της οργάνωσης, εκατοντάδες επισκέψεις από τον Πρόεδρο, τον Γραμματέα Πολιτικής Επιτροπής, τον Ομιλούντα, γενικά τα στελέχη μας, τους βουλευτές μας ανά την Ελλάδα. Τα όργανα λειτουργήσαν τακτικά σε όλα τα επίπεδα. Από κορύφωμα της οργανωτικής δράσης και της λειτουργίας των συλλογικών μας οργάνων ήταν η διοργάνωση των 3 συνεδρίων μέσα σε 3 χρόνια. Συναγωνίστριες και συναγωνιστές, επιτρέψτε μου αυτή την προσφώνηση, γιατί έτσι νιώθω με τους ανθρώπους που κάναμε αυτόν τον αγώνα μαζί, το ταξίδι δεν τελείωσε. Ξεκινάει τώρα, γιατί έχουμε μπροστά μας την πιο δύσκολη τώρα πρόκληση να πάμε την πατρίδα μας μπροστά. Αυτός ήταν πάντα και ο σκοπός της παράταξής μας. Από την είσοδο στην Ευρωπαϊκή Οικογένεια, τη σταθεροποίηση στη δεκαετία του 90, μέχρι και σήμερα αναλαμβάνουμε το τιμόνι της χώρας στην πιο δύσκολη ίσως μεταπολιτευτική περίοδο της χώρας. Η χώρα, μετά από μια δεκαετή κρίση, δεν είναι σακισμένη μόνο οικονομικά, αλλά κυρίως αξιακά σε επίπεδο θεσμών και ηθικής. Πετύχαμε μια μεγάλη πολιτική ανατροπή, μια πολιτική κυριαρχία που δεν πρέπει να μας κάνει αλαζόνες, αλλά ακόμα πιο σεμνούς και εργατικούς. Να αναλογιστούμε όλοι μας το βάρος της εμπιστοσύνης που μας ανέδειξαν οι Έλληνες πολίτες. Τις τελευταίες μέρες, το τελευταίο διάστημα, όλοι δεχόμαστε συγχαρητήρια για την ετοιμότητα που έχει επιδείξει ο νέος Πρωθυπουργός και η κυβέρνησή μας, τόσο στην στελέχωση της κυβέρνησης, αλλά και στα πρώτα βήματα του κυβερνητικού σχήματος. Με αντίστοιχη όμως, και ως γραμματέας οργανωτικού έχω υποχρέωση αυτό να το τονίσω, με αντίστοιχη ταχύτητα και αποτελεσματικότητα οφείλει να κινείται και το κόμμα μας. Γιατί πέρα από την κυβέρνηση υπάρχει και το κόμμα, η Νέα Δημοκρατία, που πρέπει να προβάλλει, να επικοινωνεί, να υποστηρίζει, να μετατραπεί σε ένα υποστηρικτικό μηχανισμό του έργου της κυβέρνησης και γενικότερα, όπως είπα, να υποστηρίζει όλες τις κυβερνητικές πρωτοβουλίες. Το κόμμα είναι το θεμέλιό μας. Σε αυτό θα γυρίσουμε τη δύσκολη στιγμή. Ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Το σύνηθες λάθος ήταν σε κυβερνητικές περιόδους να εγκαταλείπουμε το κόμμα. Δεν πρέπει να γίνει αυτή τη φορά αυτό το λάθος. Το σπίτι μας είναι εδώ. Είναι το θεμέλιό μας. Το κόμμα με τις μεγαλύτερες και πιο ισχυρές ρίζες στην ελληνική κοινωνία είναι εδώ. Ξεκινάμε λοιπόν την ανασύνταξη και την ενίσχυση του κόμματός μας από την επομένη των εκλογών. Οι οργανώσεις μας οφείλουν να είναι πάνω απ' όλα ανοιχτές, προκειμένου να υποδεχθούν και να ενσωματώσουν νέα μέλη, προερχόμενα ίσως και από άλλους πολιτικούς χώρους ή νέους ανθρώπους χωρίς πολιτική εμπειρία, να δίνουν απαντήσεις στα πολιτικά προβλήματα των επόμενων ετών. Χωρίς να περιαυτολογούμε,
Η οργανωτική δομή μας στάθηκε επάξια σε αυτές τις εκλογές. Με αυταπάρνηση, τα μέλη της Νέας Δημοκρατίας έδωσαν σε τρεις συνεχόμενες εκλογές ένα αγώνα αξιοπρέπειας και νίκης. Τώρα έχουμε πλέον μια νέα οργανωτική δομή. Το κόμμα δεν θα είναι στην κυβέρνηση, αλλά πρέπει να είναι πλάι στην κυβέρνηση. Το κόμμα πρέπει να παραμείνει ενεργό και ζωντανό. Τα γραφεία μας στην Πειραιώς θα είναι ανοιχτά καθημερινά. Προσωπικά, επιτρέψτε μου αυτή την αναφορά, θα με βρίσκετε πάντα δίπλα σας, σε κάθε προβληματισμό σας, σε κάθε πρόβλημά σας, για να βρίσκουμε μαζί τη λύση όπως κάναμε μέχρι σήμερα. Φίλες και φίλοι, η πορεία δεν θα είναι εύκολη. Θα αντιμετωπίσουμε πολλές δυσκολίες. Θα δεχτούμε πόλεμο. Θα κληθούμε να αναμετρηθούμε με πολλά εμπόδια. Η ματιά μας όμως πρέπει να είναι στην άκρη το τούνελ, εκεί όπου θα υπάρχει το φως, γιατί μετά την πιο σκοτεινή ώρα έρχεται πάντα η Ανατολή. Στη γενικότερη φιλοσοφία της γραμματείας οργανωτικού, στη δική μας αντίληψη, στη δική μου προσωπική αντίληψη αλλά και του Προέδρου μας, οι κομματικές οργανώσεις, το ίδιο το κόμμα, υπάρχει για να υπηρετεί την κοινωνία. Θα πρέπει να λειτουργούμε μέσα στην κοινωνία, μαζί με την κοινωνία, για την ίδια την κοινωνία. Έτσι άλλωστε αντιλαμβάνεται και ο αρχηγός μας ο Κυριάκος Μητσοτάκης στην αποστολή της πολιτικής. Η πολιτική και το κόμμα στην υπηρεσία των πολιτών και όχι στην υπηρεσία των στελεχών. Εδώ είμαστε για όλους τους πολίτες. Εδώ είμαστε για την Ελλάδα. Εδώ είμαστε για να υποστηρίξουμε τις αρχές και τις αξίες μας. Προς την κατεύθυνση αυτή, η Γραμματεία Οργανωτικού στο αμέσως επόμενο διάστημα έχει επεξεργαστεί ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο δράσεων που θα φέρουν ακόμα πιο κοντά τη Νέα Δημοκρατία στην κοινωνία. Πρέπει να αλλάξουμε την αντίληψη που επικρατεί ότι οι κομματικές οργανώσεις λειτουργούν για να προάγουν συμφέροντα ερήμη της κοινωνίας. Πρέπει να αλλάξουμε την αντίληψη ότι οι κομματικές οργανώσεις ασχολούνται μονάχα με εσωκομματικές, επιτρέψτε μου τον όρο, φατρίες. Πρέπει να καταπολεμήσουμε την κομματική μας εσωτρέφεια. Να προσπαθήσουμε να απαλλαγούμε από παραγοντισμούς και παλαιοκομματικές συνήθειες του παρελθόντος που απομακρύνουν τον απλό κόσμο από κοντά μας. Οι κομματικές μας οργανώσεις πρέπει να γίνουν το βήμα έκφρασης και το μέσο μιας οργανωμένης παρέμβασης των πολιτών. Οφείλουν να είναι ανοιχτές στην κοινωνία. Πρέπει να αποπνέουν οξυγόνο και φρεσκάδα, όχι κλεισούρα και καμαρίλα. Αυτό άλλωστε σηματοδοτεί και το νέο μας έμβλημα. Είναι ανοιχτό, ορίζει χώρο. Το χώρο του κάθε ενός και της κάθε μιας μας και προσαρμόζεται για να τιμήσει σημαντικούς κοινωνικούς αγώνες. Από τη μάχη ενάντια στον παιδικό καρκίνο έως τη μάχη ενάντια στην ξενοφοβία και τον ρατσισμό. Αυτή είναι η καινούργια μας κουλτούρα. Η νέα νοοτροπία της εσωτερικής επανεκκίνησης για την οποία όλοι και όλες δουλέψαμε μαζί και θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε. Και γι' αυτό κάθε μέρα κερδίζουμε την εμπιστοσύνη των πολιτών. Σε μια περίοδο που η πολιτική και τα κόμματα έχουν αμφισβητηθεί, όσο ποτέ, εμείς στη Νέα Δημοκρατία καταφέρουμε το κόμμα μας να το κάνουμε ακόμα πιο ελκυστικό. Γιατί φέρνουμε ξανά τον πολίτη, τα μέλη και τους φίλους του κόμματος στο προσκήνιο, κάνοντας πραγματικότητα την ουσιαστική συμμετοχή στα κοινά. Προς αυτή την κατεύθυνση, το σχέδιο της Γραμματείας Οργανωτικού με τίτλο «Νέα Δημοκρατία μαζί με την κοινωνία» θα περιλαμβάνει τις εξής γενικές κατευθύνσεις, προκειμένου οι νομαρχιακές μας οργανώσεις να αποκτήσουν ένα νέο, πιο αναβαθμισμένο και πιο ουσιαστικό ρόλο και υπόσταση. Πρέπει να μετατρέψουμε τις οργανώσεις μας σε εξωστρεφείς μηχανισμούς παραγωγής πολιτικού και κοινωνικού έργου, πραγματικούς εκφραστές των τοπικών κοινωνιών. Πρέπει να διεισδύσουμε σε όλες τις παραγωγικές, κοινωνικές αλλά και οικονομικές ομάδες, ενεργοποιώντας συμπολίτες μας και αξιοποιώντας όλα τα εξειδικευμένα τοπικά μας στελέχη. Πρέπει να αξιοποιήσουμε και να ενεργοποιήσουμε δυναμικά όλα τα στελέχη μας, εκλεγμένους και εμείς, ανάλογα με τις γνώσεις και τις δυνατότητές τους. Πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη προσοχή στην ανάπτυξη και την καλλιέργεια κουλτούρας ομαδικότητας, που συνήθως πολλές φορές από το κόμμα μας απουσιάζει. Επικρατεί ο ατομισμός, η ατομικότητα και όχι η ομαδικότητα. Πρέπει να συνεργαστούμε με τις τοπικές πρωτοβουλίες και οργανώσεις των πολιτών που λειτουργούν στο πλαίσιο των αρχών και των αξιών μας, υποβοηθώντας το έργο τους μέσα από συντονισμένες και οργανωμένες δράσεις. Πρέπει να προβαίνουμε σε οργανωμένες εθελοντικές δράσεις με ουσιαστικό κοινωνικό αντίκτυπο.
Μέσα από όλη αυτή τη δραστηριότητα θα αναδείξουμε τις θέσεις του κόμματός μας, το έργο, θα υποστηρίξουμε το έργο της κυβέρνησής μας μέσα από την άμεση επαφή με τους συμπολίτες μας, με επισκέψεις σε γειτονίες από όλα τα στελέχη μας, βουλευτές, υπουργούς, γραμματείς, αναπληρωτές γραμματείς, προέδρους νομαρχιακών, τοπικών οργανώσεων, όλοι μαζί με θεματικές ομιλίες, ώστε οι οργανώσεις μας να αποτελέσουν εργαστήρια ζήμωσης της νέας σχέσης πολίτη-πολιτικής. Μια σχέση θεμελιώδους για την ποιότητα της δημοκρατίας μας. Για την ποιότητα της ίδιας της ζωής μας. Με λίγα λόγια, θέλουμε κομματικές οργανώσεις που να απηχούν τις ανάγκες της κοινωνίας, που να επιδιώκουν τον κοινωνικό διάλογο με κάθε τρόπο, που να σπάνε τις διαχωριστικές γραμμές και να ανατρέπουν την αρνητική εικόνα που έχουν οι πολίτες για την πολιτική, που να επιδιώκουν καθημερινά την διεύρυνση, την ανανέωση και την ισχυροποίηση της παράταξής μας, που να γίνονται φορείς μιας νέας αντίληψης, μιας νέας κουλτούρας συλλογικής, όπου το γενικό καλό σε μια χώρα πτωχευμένη όπως είναι η Ελλάδα θα προτάσσεται του προσωπικού και του ατομικού συμφέροντος. Γιατί αυτή ήταν, αυτή είναι και αυτή θα είναι η νέα δημοκρατία. Το κόμμα των μεγάλων τομών, το κόμμα των μεγάλων μεταρρυθμίσεων, το κόμμα που πάντα έβαζε το συμφέρον της πατρίδας μας πάνω απ' όλα. Πρέπει όλοι μαζί να συνταχθούμε, να ανασύνταχθούμε, να συστρατευτούμε, να συνεργαστούμε γιατί να πετύχουμε όχι μόνο την πολιτική κυριαρχία, αλλά και την ιδεολογική επικράτηση σε ακόμα περισσότερα κοινωνικά στρώματα. Για να αποτελέσουμε παράδειγμα σε όλους, για να δουν όλοι ότι η Νέα Δημοκρατία είναι το κόμμα της ευθύνης, το κόμμα που ξέρει να αφουγκράζεται το μέλλον, το κόμμα που δεν φοβάται να κάνει αυτοκριτική όταν χρειάζεται και το κόμμα που ξέρει να αλλάζει χωρίς να φοβάται τις προκλήσεις των καιρών. Με μπροστάρι μας, τον Κυριάκο Μητσοτάκη, προχωρούμε όλοι μαζί για να δημιουργήσουμε την Ελλάδα που μας αξίζει. Η Νέα Δημοκρατία έχει μάθει στα δύσκολα. Θα τα καταφέρουμε. Καλή δύναμη σε όλους μας. Θα ήθελα να πω ότι σας περιμένουμε όλους στις ΔΕΘ, στην ομιλία στο βελίδιο του Προέδρου μας και να ευχαριστήσω. Υπάρχει ένα πρόβλημα. Ναι, με τις